Καιρό λοιπόν είχαμε να κάνουμε ένα τσαλακωμένο βίντεο, αλλά επειδή όλα είναι μέσα στη ζωή, μπορούμε να κάνουμε ένα τώρα. Για να μοιραστώ το εξής. Θα χρειαστούμε το βοηθό μας εδώ σήμερα για το συγκεκριμένο. Έχει να κάνει λοιπόν αυτό το μοίρασμα με την επικοινωνία. Έρχονται δύο άνθρωποι σε επαφή, μιλάς λοιπόν με αυτό εδώ τον άνθρωπο και η επικοινωνία δεν πηγαίνει έτσι όπως ακριβώς θα ήθελες ή έτσι όπως νομίζεις ότι θα πάει καλά. Και αναρωτιέσαι, μα τι έχω κάνει λάθος, γιατί δεν πάνε τα πράγματα έτσι όπως νόμιζα ότι θα πάνε. Υπάρχουν αρκετοί λόγοι για το συγκεκριμένο, αλλά εδώ θα μιλήσουμε για έναν κατ' εμέ από τους σημαντικότερους λόγους, τους οποίους θα τους πούμε και στο σεμινάριο των σχέσεων που έρχεται, και είναι ο εξής. Όταν εσύ έρχεσαι να μιλήσεις με αυτόν εδώ τον άνθρωπο, βλέπεις κάτι. Έχεις λοιπόν ένα πρόσωπο, μία φυσιογνωμική, μία χρειά της φωνής, ένα ηχόχρωμα και κάποια κομμάτια της γλώσσας του σώματος. Και εσύ λοιπόν διαβάζεις αυτά και πάνω σε αυτά, σε σχέση και με αυτά που είσαι και εσύ μέσα σου, απαντάς ή προσαρμόζεις την επικοινωνία σου κατά αυτόν τον τρόπο. Ποιο είναι το πρόβλημα τώρα? Ότι αυτός εδώ ο άνθρωπος είτε το γνωρίζει είτε δεν το γνωρίζει, δεν είναι στην αντίληψή του, δεν είναι αληθινός. Πολύ λίγοι από εμάς είμαστε 100% αληθινοί, παύλα αυθεντικοί, ακόμα και στους δικούς μας ανθρώπους που θέλουμε να είμαστε 100% αυθεντικοί. Και αυτό γιατί? Γιατί δεν έχουμε πάντα την αυταντίληψη, αυτή την αυτεπίγνωση του τι συμβαίνει μέσα μας ή επειδή δεν είμαστε σίγουροι εάν ο άλλος ο άνθρωπος θα μπορεί να ακούσει ή θα θέλει να ακούσει αυτά τα οποία πραγματικά συμβαίνουν μέσα μας. Δηλαδή μπορεί και από φόβο να μειώνουμε πράγματα τα οποία θα έπρεπε ίσως να τα επικοινωνήσουμε. Πώς λειτουργεί αυτό? Έστω λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει να κάνει αυτή την επικοινωνία, την λεκτική και την μη λεκτική επικοινωνία. Εάν ήταν λοιπόν ο πυρήνας του 100% αυθεντικός, θα έβγαζε μια συγκεκριμένη εκπομπή προς τα έξω. Θα έπαιρνε λοιπόν ο απέναντι μια συγκεκριμένη πληροφορία. Θα έπαιρνε εσύ μια συγκεκριμένη πληροφορία από αυτό που θα διάβαζες, συνειδητά και υποσυνείδητα. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός όμως δεν είναι 100% καθαρός, γιατί από κάτω και από πίσω τρέχουν διάφορα πράγματα. Τρέχουν για παράδειγμα προγράμματα και πεποιθήσεις, τις οποίες είτε δεν έχει καταλάβει ότι τρέχουν, είτε δεν θέλει να τις μοιραστεί. Τρέχουν από πίσω προηγούμενες συζητήσεις που έχουν γίνει με τον άλλο άνθρωπο, όπου δεν έχουν καταλήξει σε παρόμοια συμπεράσματα ή έχουν καταλήξει, αλλά αυτός εδώ έχει καταλήξει και σε άλλα συμπεράσματα και μπορεί να έχει έξτρα προβληματισμούς, έξτρα φοβίες, έξτρα ερωτηματικά, συν ό,τι άλλο μπορεί να συμβαίνει. Αυτά λοιπόν θα τα δούμε και σε σχήμα κάποια άλλη στιγμή, σε διαφάνειες. Αυτός εδώ ο άνθρωπος λοιπόν από κάτω έχει όλα αυτά τα πράγματα που τρέχουν, όπου το κάθε ένα από αυτά έχει ένα αντίκτυπο, μικρό ή μεγάλο, στο ηχόχρωμα, στη γλώσσα του σώματος και στους μορφασμούς που παίρνει όλο αυτό το πράγμα, η έκφρασή του. Εσύ λοιπόν, βλέποντας αυτά, έχεις ελλειπή εικόνα, γιατί εσύ νομίζεις ότι απαντάς σε κάτι το οποίο βλέπεις και είναι ορθό, αλλά δεν έχει να κάνει με το 100% της αλήθειας αυτού εδώ του ανθρώπου, γιατί έχεις ελλειπή δεδομένα. Και αυτός εδώ προσπαθεί να τα καλύψει, είτε συνειδητά και για καλό σκοπό, είτε συνειδητά και επειδή φοβάται, άρα για να μην δημιουργήσει κάποια σύγκρουση, είτε υποσυνείδητα, γιατί δεν έχει την αντίληψη. Εδώ λοιπόν αυτό το κομμάτι δημιουργεί ένα τεράστιο χάσμα στην επικοινωνία. Δημιουργεί ένα τεράστιο χάσμα στην επικοινωνία, διότι η επικοινωνία δεν είναι καλή, δεν είναι στα επίπεδα και στο βαθμό που θα θέλανε και οι δύο, με αποτέλεσμα να δημιουργεί συνθήκες για τα επόμενα χάσματα στην επικοινωνία. Και τα επόμενα και τα μεθεπόμενα και πάει λέγοντας. Άρα λοιπόν κάτι το οποίο ξεκινάει στραβά, όσο περνάει ο καιρός, εφόσον συνεχίζουν αυτές οι επιρροές να δουλεύουν από κάτω, συν τις καινούριες που προστίθονται, γιατί σε κάθε επικοινωνία από εδώ και στο εξής, και εσύ θα δημιουργείς νέα προγράμματα που θα τρέχουν από πίσω, γιατί δεν θα καταλαβαίνεις γιατί λειτουργεί ακριβώς έτσι ο συγκεκριμένος άνθρωπος, αλλά και επειδή αυτός εδώ μετά θα βλέπει κάτι διαφορετικό από εσένα, θα αρχίσει και αυτός πάλι να στρεβλώνει λίγο ακόμα. Οπότε λίγο εγώ, λίγο εσύ, λίγο και κακιά στιγμή, αυτό σταδιακά θα δημιουργήσει μια πολύ μεγάλη απομάκρυνση, ένα πολύ μεγάλο χάσμα στους αυτούς τους δύο ανθρώπους που επικοινωνούν. Είναι λοιπόν σημαντικό να έχουμε αυτό στην αντίληψή μας και έστω και προσεκτικά να προσπαθούμε να δίνουμε ολόκληρη την επικοινωνία
σε αυτόν που έχουμε απέναντί μας. Δηλαδή και εσύ προς αυτόν τον άνθρωπο και αυτός ο άνθρωπος προς τα εσένα. Διότι εάν δεν το κάνουμε αυτό, χανόμαστε και χάνουμε και οι δύο μεριές. Και εσύ θα χάσεις και αυτός εδώ ο άνθρωπος θα χάσει. Θα χαθούμε στη μετάφραση. Και επειδή είναι δύσκολη η επικοινωνία, έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα, τουλάχιστον σε αυτά τα κομμάτια τα οποία περνούν από το χέρι μας, ας προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε και τον εαυτό μας και τη σχέση μας και τον άλλο άνθρωπο. Οπότε να ευχαριστήσουμε εδώ τον βοηθό. Και τέλος να πούμε για την παρουσίαση. Καταρχάς με έχετε συγκινήσει πολλοί και πολλές που έχετε ήδη πάρει το βιβλιαράκι, το βιβλίο και στέλνετε φωτογραφίες από τα νησιά κλπ. Η Πηγολαμπίδα θα συντροφεύει αυτό το βιβλίο, δηλαδή και στην παρουσίαση που επρόκειτο να γίνει, και για κάποιο λόγο υγείας τέλος πάντων έπρεπε να την αναβάλουμε δυστυχώς. Οπότε να είμαστε καλά, με το νέο έτος επρόκειτο να ξαναγίνει όλη αυτή η οργάνωση και να περάσουμε πάρα πολύ ωραία σε αυτή την παρουσίαση του βιβλίου με πάρα πολύ ιδιαίτερους καλεσμένους, όπως και τώρα. Να πούμε και ένα τελευταίο, κάτι το οποίο το συναντάμε αρκετά και στην καθημερινότητά μας, αλλά και στις ομάδες και στις συνεδρίες. Λέει λοιπόν ο άλλος, πώς γίνεται να έχεις ευγνωμοσύνη όταν δεν περνάς καλά? Πώς γίνεται να έχεις, δηλαδή την άσκηση ευγνωμοσύνης μπορεί να την κάνεις όταν όλα είναι ουδέτερα ή όλα είναι καλά. Να λες, ας πούμε, δόξα τω Θεώ, άνοιξα τα μάτια μου το πρωί, αναπνέω, έχω το σπίτι, έχω αυτούς τους φίλους κλπ. Αυτά που έχουμε πει για την άσκηση ευγνωμοσύνης ή για το ημερολόγιο ευγνωμοσύνης. Το θέμα είναι όμως, τι γίνεται όταν τα πράγματα δεν πηγαίνουν καλά? Όταν η πίστη κλονίζεται, όταν η υγεία κλειδονίζονται και έχεις κάποιο πρόβλημα ή πονάς. Εκεί λοιπόν, όπως μας λέει η διδασκαλία, είναι το μεγάλο κλειδί. Εκεί είναι η μέγιστη δυναμοποίηση, η πιο ισχυρή μορφή της ευγνωμοσύνης. Είναι το σημείο όπου πραγματικά υποφέρεις ψυχικά, ψυχολογικά, σωματικά, και μέσα σε αυτό το σημείο να μπορείς να βρίσκεις τη δύναμη να εκφράζεις ευγνωμοσύνη, όχι από θέμα μαζοχισμού, αλλά από θέμα εμπιστοσύνης και πίστης στην ύπαρξη και ευρύτερα στον τρόπο λειτουργίας των πραγμάτων. Η ύπαρξη λοιπόν, ή ό,τι υπάρχει εκεί πάνω, εάν πιστεύεις ή δεν πιστεύεις, αυτό που θέλει από εσένα και σε ωφελεί είναι η ευγνωμοσύνη στις πιο δύσκολες στιγμές σου. Και η ευγνωμοσύνη, όσο περίεργο και αν σου φαίνεται, λέει ότι, παράδειγμα, Θεέ μου, αν πιστεύεις στο Θεό, Θεέ μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που μου συμβαίνει, γιατί είμαι σίγουρος ότι είναι για το ανώτερο καλό μου. Το ανώτερο καλό μου σημαίνει ότι με προστατεύει από κάτι το οποίο έρχεται, και επειδή τώρα είμαι σπίτι γιατί έχω χτυπήσει οτιδήποτε, με προστατεύει από αυτό που δεν είναι, ας πούμε, στο δρόμο μου ή θα με πάει πίσω. Ένας λόγος είναι αυτός, ένας τρόπος σκέψης. Ο άλλος τρόπος σκέψης είναι ότι επειδή μέσα από αυτό που περνάω θα έχω το χρόνο και θα σκεφτώ μέσω του πόνου και μέσω των διάφορων γεγονότων που επρόκειτο να συμβούν, θα σκεφτώ διαφορετικά και θα λάβω κάποιες επιγνώσεις που δεν θα μπορούσα να πάρω με έναν διαφορετικό τρόπο. Μπορεί να σημαίνει ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία επρόκειτο να προκύψει κάτι καινούριο. Μέσα δηλαδή από τον πόνο, μέσα από το ότι είμαι στο σπίτι, μέσα από το ότι θα ενδιαφερθούν κάποιοι άνθρωποι να μου μιλήσουν, θα αναζωπηρωθούν κάποιες επαφές, οτιδήποτε, θα δημιουργηθεί κάποια συνθήκη η οποία θα με πάει ένα βήμα παρακάτω. Μπορούν λοιπόν να υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι που λειτουργούν ταυτόχρονα, και αυτό είναι το μεγάλο κλειδί, να μπορέσω να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μέσω αυτού. Θα πει τώρα κάποιος ότι ξέρεις κάτι, τι είναι όλα αυτά που λέτε, τίποτα δεν ισχύει και πάει λέγοντας. Ακόμα και αυτό αν ισχύει, δηλαδή όλα αυτά είναι στη φαντασία μας και δεν έχουν καμία βάση στην πραγματικότητα, που για εμένα και για όσους ασχολούνται έχουν, αλλά ας πούμε ότι δεν έχουν, τότε πάλι είναι προς όφελός μας. Γιατί? Εάν δεν κάνεις τίποτα λοιπόν, θα υποφέρεις και θα βλαστημάς την ώρα και τη στιγμή και δεν θα έχεις πού να στραφείς, τι να κάνεις. Θα είσαι στον πόνο ή τέλος πάντων θα είσαι κλεισμένη μέσα στο σπίτι, δεν θα μπορείς να κάνεις πράγματα. Οπότε ή θα είσαι ουδέτερος και ουδέτερη, απάθεια δηλαδή, ή που θα νευριάζεις, θα πονάς, θα στεναχωρείς, θα πηγαίνεις δηλαδή στην κάτω κλίμακα. Αυτό δεν σε ωφελεί ούτε στη θεραπεία σου, ούτε στην ψυχολογία σου, ούτε πουθενά. Το να μπεις σε μια διαδικασία που να λειτουργήσεις μέσω της ευγνωμοσύνης, ακόμα και σε επίπεδα life coaching, άσκησης ευγνωμοσύνης, καθαρής, αυτό θα σε βοηθήσει, γιατί θα βγάλει άλλου είδους συστατικά, άλλου είδους ορμόνες και ουσίες μέσα από το σώμα σου. Ακόμα δηλαδή και σαν placebo effect, να μην είναι δηλαδή αληθινό, να είναι ένα ψεύτικο, σαν αυτό που λένε, που κάνουν έρευνες με τα διάφορα χάπια και
ο ένας παίρνει, ας πούμε, το φάρμακο και ο άλλος παίρνει ζάχαρη και νομίζω ότι παίρνει ένα φάρμακο και έχει καλύτερα αποτελέσματα ή έχει σημαντικά αποτελέσματα, ακόμα και αν δεν παίρνει τίποτα, γιατί ο εγκέφαλος είναι το μεγάλο φαρμακείο και ο εγκέφαλος και όλο αυτό εδώ το σώμα μπορεί να δημιουργήσει όλες σχεδόν τις ενώσεις φαρμακευτικές και μη. Έχεις όφελος να κάνεις αυτή τη διαδικασία, να μπεις δηλαδή σε αυτόν τον τρόπο σκέψης ανάπτυξης που λέγαμε, στο growth mindset. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα περάσεις λίγο καλύτερα, θα είναι λίγο πιο ωφέλιμο όλο αυτό που περνάς, αλλά και επίσης υπάρχουν και πολύ χειρότερα πράγματα που συμβαίνουν εκεί έξω. Για παράδειγμα, πρόσφατα μιλούσαμε με έναν άνθρωπο μια γυναίκα όπου ο άντρας είναι 2-3 μήνες στην εντατική και είναι να φεύγει, έχει ένα παιδάκι από πίσω. Δηλαδή υπάρχουν πάντα πολύ πιο δύσκολα πράγματα και μόνο αυτά, αν σκεφτείς, επειδή δεν υπάρχει χειρότερο του χειροτέρου, πάντα υπάρχει και κάτι χειρότερο και βέβαια πάντα υπάρχει κάτι καλύτερο. Πάντα όταν ασκούμε ευγνωμοσύνη και για τους λόγους που είπαμε και με αυτούς τους τρόπους σκέψης και λειτουργίας, αλλά και κοιτώντας το τι πιο δύσκολο θα μπορούσε να έχει τύχει, αυτό απαλύνει το είναι μας και το κάνει λίγο καλύτερο. Που είναι κάτι το οποίο όλοι αυτό θέλουμε. Να πονάμε λιγότερο, αλλά ακόμα και όταν πονάμε να μπορούμε να νοηματοδοτήσουμε αυτό τον πόνο, αυτή τη δυσκολία, αυτόν τον εγκλισμό που μπορεί να μας έχει συμβεί, προκειμένου βγαίνοντας από αυτό ή μέσα από αυτή τη διαδικασία να γίνουμε λίγο ένας καλύτερος άνθρωπος, να μας έρθουν κάποιες καινούριες σκέψεις, κάποιες καινούριες επιγνώσεις. Οπότε αυτά για αυτό το βιντεάκι, έτσι λίγο πρόχειρο και τσαλακωμένο, αλλά νομίζω είναι σημαντική η πληροφορία. Ευχαριστούμε πάλι όλους και όλες για αυτό το ενδιαφέρον και την πρόθεση να έρθουν στην ωραία μας εκδήλωση, παρουσίαση του βιβλίου, και για όλους εσάς είναι διαθέσιμο και τα δύο, είναι διαθέσιμα τα βιβλιαράκια, τα οποία θα τα βρείτε στις εκδόσεις Δίων, βιβλία Ψαράς, και από το ίντερνετ, δηλαδή να παραγγείλετε online, αλλά και πολύ σύντομα με το καλό θα τα πούμε από κοντά. Οπότε, καλή συνέχεια σε όλους και όλες και να θυμόμαστε πάντα αυτή την άσκηση ευγνωμοσύνης και τον τρόπο επικοινωνίας τόσο με τον εαυτό όσο και με τον άλλο άνθρωπο.